Ονομάζομαι Βασιλική Δροσάτου και σας καλωσορίζω στο ψηφιακό μάθημα με τίτλο «Υποστήριξη της κοινωνικο-συναισθηματικής μάθησης για εκπαιδευτικούς παιδιών προσχολικής ηλικίας με ΔΕΠΗ, ΔΑΦ». Σας καλούμε να συμμετάσχετε ενεργά σε αυτήν τη διαδρομή μάθησης, που δημιουργήθηκε ειδικά για εσάς, τους παιδαγωγούς που βρίσκεστε στην πρώτη γραμμή της υποστήριξης μικρών παιδιών με αυξημένες ανάγκες. Παιδιά με ΔΕΠΗ ή ΔΑΦ χρειάζονται περισσότερη υπομονή, κατανόηση και στοχευμένες παιδαγωγικές προσεγγίσεις. Το περιεχόμενο βασίζεται σε σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα, αλλά είναι απόλυτα προσαρμοσμένο στην καθημερινή πραγματικότητα της προσχολικής τάξης. Θα μιλήσουμε για την επικοινωνία με τα παιδιά, τη ρύθμιση συμπεριφοράς, τη ρουτίνα, τη σχέση εμπιστοσύνης και το παιχνίδι. Θα εξερευνήσουμε επίσης τον ρόλο σας ως ενήλικες πρότυπα. Πώς διδάσκουμε συναισθήματα όταν τα παιδιά δυσκολεύονται να τα εκφράσουν, με πρακτικά παραδείγματα, διαδραστικό περιεχόμενο και απλές εφαρμογές, θα εφαρμόσετε όσα μαθαίνετε άμεσα. Ο στόχος μας, να νιώθετε πιο έτοιμοι, πιο σίγουροι και πιο υποστηρικτικοί απέναντι στα παιδιά που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Ας ξεκινήσουμε.